χάρη. Λοιπόν, είμαστε και οι δύο. Να δούμε ποιος θα πάρει πιο πολλές προβολές στο channel του. Να δούμε, παιδες. Sneaky time. Ωραία. Εγώ πάω να κάνω invite στον Πάνο Προ. Το αντίστοιχο γίνεται. Μισό. Μπρο, ένας φίλος μου το λένε Lamagic. Τι σημαίνει? Λοιπόν, τίποτα. Σημαίνει ο κόρος ο μης. Όντως. Ωραία, λοιπόν, πάμε, παιδες. Ο Πάνος Προ έχει διαλέξει για κάποιο λόγο BB. Μπίμπι φαϊανούρα. Και εγώ έχω διαλέξει Σέλα Προ. Συγγνώμη που με κατηγορείτε, όμως ναι, πήρα το δερμότσι. Παιδιά, sorry που δεν μιλάω εγώ, γιατί ναι. Έχουμε τον άλλον που να μιλάει όλη τη μέρα. Δεν με λένε Πάτα επιτέλους ένα κουμπί που λέγεται I'm ready. Sorry κιόλας, Baby, Μα παιδιά, θα πω και στα δύο accounts. Ένα γραφτό τραγούδι. Baby, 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 you. Baby, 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 you. I love you. Κωνσταντίνα, μου το βλέπεις. I love you. Δεν πρέπει να το ανεβάσω αυτό, θα το δει ο Χάρης βασικά, ο Γιάννης. Κωνσταντίνα, σε αγαπάω Παναγιώτης. Εγώ είμαι ο Παναγιώτης. Απ' την τάξη έξυπνη. Ένας Πακιστανός θα με φάει. Ο Πακιστανός ο μπρος. Όχι κατά. Φύγε ρε, φύγε πίσω. Ωραίος Πακιστανός. Κάτσε στο Σάμου. Money, green, money is all I need. Πέδες, ένα πράγμα που ξέρει ο άλλος. Είμαι άκρος. Δεν το ξέρω. Δεν άκουσες τίποτα, είσαι μαύρη μπάσα του μαϊμού εσύ. Δεν είμαι. Είσαι. Εγώ είμαι άσπρη. Ό,τι είπες από είσαι άσπρη. Oh, money, green, money is all I need. Σκότωσε την άλλη. Ω, πέθανε. Όχι, no. Κάνε ουλ. Θα πέθαινα. Έκανε ουλτι για αυτό το πράγμα. Θα πέθαινα, sorry κιόλας. Πήγαινε πίσω από αυτό. Baby, you. baby, you, baby. Το ξέρεις πώς παίρνει το ποτάκι. Φύγε από εκεί! Τρίβαμε ποτάκια. Ρε κοίτα όμως πώς θα τη βάλει. Baby, you. Baby, you. Λοιπόν, παιδες, από το επόμενο γύρο Θα κερδίσουμε. κερδίσουμε πρώτον απ' όλα και δεύτερον πάμε φαγκάσιο. Ή τελικά όχι, θα ανεβάσουμε σέλακλα και μετά θα πάμε φαγκάσιο. Πάμε ένα rank 30. Tryhard, λοιπόν, ένα rank 30 σέλ. Και έναν. Όχι 30, δεν το κάνουμε. Γιατί? Είναι δύσκολο. Εύκολο. Δεν είναι. Άμα κερδίσουμε. Άμα προσπαθείς να τρέχει. Άμα κάνεις αυτό το emote, το like, θα σου δίνει 5 legendary star drop 20 Ιουνίου. Πόσο θες? Το είχε πει Super Set. Και άμα κάνεις αυτό πολλές φορές, θα σου δώσει 1.000.000 gems. Ναι, καλά. Ωραία, μπες στο YouTube να το δεις όμως. Αυτό είπε Super Cell. Ναι, για έναν άνθρωπο. Όχι, για όλους. Άμα είσαι καλός γενικώς μέχρι τις 20 Ιουνίου, Πότε είναι 20 Ιουνίου, σήμερα πότε είναι? σε 6 μέρες είναι. Πόρε headshot! Μπρο, μεθαύριο είναι η μέρα του πατέρα. Πω. Γι' αυτό σου λέω πρέπει να, γι' αυτό έχουν πει να είσαι καλός και τέτοια. Για 1.000.000 gem. Μπρο, Baby. άμα κάνεις dislike έστω και μία φορά, πες να μην στο δω. Έκανα μόλις dislike. Κοίτα, άμα το κάνεις μία φορά, υπάρχει περίπτωση. Άμα όμως το κάνεις μία φορά και πάρα πολλές φορές αυτό, θα σου δώσει σίγουρα κάτι. Ωραίο. Ω, μπρο, τι ντουντότζαρα, άχρηστε, ρουβά, σάκι. Dodge, σάκι, ρουβά, dodge. Αυτοί πρέπει να φάμε ρε, έχουν κακό κόμπο και είναι και 0 Q. Όχι κατά σάκι ρουβάς. Σάκι ρουβά, αν το δεις αυτό, συγγνώμη μπρο, είσαι ο πιο χάλια τραγουδιστής του κόσμου. Ισχύει.
Σάκης Ρουβάς! Είσαι βλάκας, θα ξέρεις, Σάκης Ρουβά. Χρησιμοποίησα το όνομά σου γιατί νόμιζα θα νικήσω. Play again. Όμως είσαι άσχετος Ρουβάς. Play again τώρα. Ρουφάς Αρουθούνιας. Σίγμα. Πώς το ρούφα. Με την κουλότητα. Εντάξει. Ελιά, μ' ακούστηκε αυτό. Μπράβο. Σέβες. Same. Μπράβο. Τέλος πάντων. Ο Πάνος Νάνης. Νάνι, γκριν, Νάνις, όλα είναι νίτσο. Ω, ζουλάω. Ω, γεια σου. Ζουλάω! Ω, ντος. Όχι από εκεί. Φύγε, μπράβο. Όχι, το κάναμε. Βουλούνι. Dodge. Ω, dodge. Πίσω από εκεί. Κάτσε εκεί. 3, 2, 1. Διέσωσα, τι έκανα. Baby, you. Baby, you. Σάκη Ρουβά. Όχι, ρε Ρουβά, χαζούφκιλε Ρουβά. Μαύρη μπάστα του μαϊμού. Έλα, ρε Ρουβά. Έχει μάθει 4, χοντρή μαύρη μπάστα του μαϊμού. Να δες. Ας πούμε εγώ, τα συνολικά βελάκια που έχω κάνει τόσο. Πόσα είναι αυτά. Από τόσα... Για πες εσύ να δεις. Πες να έχεις ούτε. Παιδες. Oh, shit! Κάτσε, αυτό είναι για το κλαμπ μας νομίζω. Let's go, παιδες! Μισό τώρα, εγώ θα βάλω emote. Ας το emote. Ωραία, παιδες. Ό,τι κάνω εγώ θα κάνεις και εσύ. Άμα το πάρω, άμα τα κάνω εγώ, μην το αλλάξεις γιατί εσένα σε βολεύουν αυτά. Όχι, Μην βάλεις το check. δεν πειράζει. Άμα κάνω εγώ το check θα σου κάνει και σένα. Γιατί σε όποιον έχω το account θα το κάνω. Δεν πειράζει, εντάξει, το βάλα. Πάμε. Let's go! Και σε λιγούνται. Λόκι τσέσκα. Μπρο, μελωδία. Μπρο, λες να βοηθάει η μελωδία. Ξέρεις τι, να σκαπουλάρουμε για shorts. Μέχρι να βρούμε κάτι και να αντιγράψουμε. Μας ακούνε τα άτομα, να ξέρεις.